φορά και έναν καιρό, ένα χριστουγεννιάτικο βράδυ, σε ένα άχαρο πεζοδρόμι μιας πολύβουης πολιτεία, ήταν κάποτε ένα άσχημο παραμελημένο δέντρο. Κανείς δεν το πρόσεχε, κανείς δεν το φρόντιζε, κανείς δεν του έδινε την παραμικρή σημασία. Τα φύλλα του είχαν μαραζώσει, είχαν πέσει από καιρό και είχε απομείνει γυμνό, σκονισμένο και αδύναμο. Ποτέ δεν είχε γνωρίσει δάσους στην Ρωσία. Δεν είχαν και λαϊδίσει ποτέ στα φύλλα του πουλιά. Με δυσκολία να το άγγιζε που και που κάποια πονετική αχτή που κλειστρούσε στα κρυφά ανάμεσα στις μουλές και άχαρες πολυκατοικίες που το περιστήχιζαν. Οι περαστικοί διάβαιναν δίπλα του με αδιαφορία, γλωσσιροί και βιαστικοί, χωρίς να του δίνουν καθόλου σημασία. Μερικοί μάλιστα πετούσαν από τσίγαρα, φλούδια από κάστανα και λερωμένα χαρτομάνι, και άλλοι φτύνανε στο κομμάτι με το τραγωνάκι γύρω από τη ρίζα του. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, κατάλαβε από κάτι μηχανικούς που έσκυβαν και μουρμούριζαν κι ολομετρούσαν σκυθροποί ότι θα πλάταιναν το δρόμο πλάι του. Κι αν συνέβαινε αυτό, τι τύχη το περίμενε? Θα το πελέκιζαν, θα το ξερίζωναν, θα το πετούσαν μήπως στα σκουπίδια?
εκείνο το χριστουγεννιάτικο δειλινό, το δέντρο αισθανόταν πιο παραμελημένο, πιο παραπονεμένο από ποτέ. Στα ολόφωτα παράθυρα γύρω του διέκρινε ανάμεσα στις κουρτίνες χριστουγεννιάτικα έλατα που χαροπά παιδιά τα στόλιζαν με κόκκινα κεριά, καμπανούλες, αγγελούδια, ασημένια πέταλα και γιορτινές γυρλάνδες. Και ζήλευε πολύ. Πόσο θα ήθελε να είναι έτσι κι αυτό. Χριστουγεννιάτικο έλατο στη θαλπορή ενός σπιτιού. Να το φροντίζουν, να το στολίζουν, να το καμαρώνουν. Πού πάτε? Κοιτάξτε με λιγάκι. Ποτίστε με λίγο καθαρό νεράκι. Τα φύλλα μου μαράζωσαν και έπεσαν. Κανείς δεν με προσέχει. Εγώ θα σε προσέχω. Τα κλαδιά μου ζάρωσαν, μα η καρδιά μου επιθυμίες έχει. Ποιο να είναι το μέλλον μου τώρα πια? Κάποτε με φύτεψαν με αγάπη. Η θλίψη μου όμως μου γέρνει τα κλαδιά. Φτάνει στο τέλος το δικό μου μονοπάτι. Ήταν και ένα παιδί. Τις μέρες έκανε δουλειές του ποδαριού. Τα βράδια κοιμόταν στο πάτωμα ενός κρύου κλεισταριού στην αυλή ενός εγκαταλελειμμένου κτηρίου με ετοιμόρροπα μπαλκόνια. Κανείς δεν το πρόσεχε. Κανείς δεν το φρόντιζε. Κανείς δεν του έδινε την παραμικρή σημασία. Τα μάγουλά του είχαν χλωμιάσει. Τα χέρια του είχαν ροζιάσει. Τα μάτια του είχαν γεμίσει θλίψη. Ήταν μια μέρα που βρέθηκα στο δρόμο. Δεν θυμάμαι που βρισκόμουν πριν. Δεν θυμάμαι το σπίτι μου. Δεν θυμάμαι ούτε τους γονείς μου. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι όλα ήταν δύσκολα. Θυμάμαι ένα μεγάλο ταξίδι. Μεγάλα κύματα μας κατασπάραζαν. Και έπειτα ο δρόμος έγινε το σπίτι μου.
Εκείνο το κρύο χριστουγεννιάτικο βράδυ, το αγόρι αισθανόταν πιο παραμελημένο, πιο παραπονεμένο από ποτέ, γιατί είχε μάθει ότι μετά τις γιορτές θα κατεδάφιζαν το μίζερο κτίριο με το κλεισταριό και δεν θα είχε που να μείνει. Τυλιγμένο στο τριμμένο του παλτό, κοιτούσε από τα φωτισμένα παράθυρα τα λαμπερά σαλόνια με τα γκί και τα μπαλόνια, τις φρουτιέρες με τα ρόδια και τα χρυσωμένα κουκουνάρια. Έβλεπε γελαστά αγόρια και κορίτσια να κρεμούν στα χριστουγεννιάτικα δέντρα πλουμίδια αστραφτερά και ζήλευε πολύ. Όσο θα ήθελε να στολίζει κι αυτό ένα έλατο σε κάποιου τζακιού το αντιφέγγισμα, με τα δώρα υποσχέσεις μαγικές ολόγυρά του. Πώς το έφερε έτσι η τύχη εκείνο το χριστουγεννιάτικο βράδυ και συναντήθηκαν κάποια στιγμή το δέντρο εκείνο και εκείνο το παιδί. Εκείνο το δειλινό, το παιδί γυρνούσε άσκοπα στους δρόμους της πολύγουης πολιτείας. Κάθε τόσο σταματούσε σε κάποια βιτρίνα. Όλαγε τη μύτη του στο τζάμι και κοιτούσε με μάτια εκστατικά όλα εκείνα τα λαχταριστά. Σε μια βιτρίνα, πολύχρωμα τρενάκια φορτωμένα με σοκολατάκια. Σε μια άλλη, ζαχαρένια αγιοβασίλειδες με μύτες από κερασάκια και μια παραμυθένια βρεγγίλισσα από πορσελάνη να κοιτάζει από το αψιδωτό παράθυρο ενός φιλντισένιου κάστου. Έτσι όπως περπατούσε με τα μάτια στραμμένα στις καταστόλιστες βιτρίνες, έπεσε άθελά του πάνω σε μια κυρία που γύριζε στο σπίτι της, φορτωμένη με σακούλες και πακέτα που φύγανε από τα χέρια της και σκόρπισαν στο δρόμο εδώ και εκεί. Συγγνώμη. Δεν το ήθελα. Το αγόρι συνέχισε να προχωράει
και ένιωθε τόσο κουρασμένο. Κρύωνε τόσο πολύ. Καθώς προχωρούσε σε ένα σοκάκι, ακούει μια φωνή. Όμορφα δεν είναι? Πολύ. Στόλισέ με. Μακάρι να μπορούσα. Όμως δεν έχω στολίδια. Δεν έχω τίποτα. Προσπάθησε. Ίσως αυτά, ξέρεις, να είναι τα τελευταία μου Χριστούγεννα. Να μην δω άλλα. Γιατί το λες αυτό? Άκουσα ότι θα πλατείνουν το δρόμο. Πελέκι ή Ξεριζωμός με περιμένει. Ένα από τα δύο. Δεν είμαι σίγουρο. Κι εγώ δεν έχω που να μείνω πια. Ίσως σε κάποιο χαρτόκουτο πάλι. Στόλισέ με. Σε παρακαλώ. Με τι? Ό,τι να είναι. Κάτι θα βρεις εσύ. Δεν μπορεί. Κοίτα τριγύρω σου. Κοίτα μέσα από τα μάτια της ψυχής σου. Εντάξει. Εκείνη τη στιγμή, λες και κάτι ψυχανεμίστηκε ο ουρανός, έπιασε να χιονίζει. Το χιόνι έπεφτε πυκνό. Χάδι απαλό σκέπαζε ανάλαφρα με πάλευκες νυφάδες τα ολόγυμνα κλονιά του παραμελημένου δέντρου. Λίγο παραπέρα, πήρε το μάτι του παιδιού κάτι να αστράφει, πεταμένα σκουπίδια και χαρτιά. Το αγόρι μάζεψε ένα-ένα τα πεταμένα σκουπίδια, τα έπλασε με τα δάχτυλά του και έφτιαξε πολύχρωμες μπαλίτσες. Μετά ξύλωσε τα κουμπιά του φθαρμένου του παλτού και με τις κλωστές κρέμασε τις φανταχτερές μπαλίτσες στα χιονοσκέπαστα κλονιά του δέντρου.
ευχαριστώ. Ήμουν σίγουρο πως τα μάτια σου μπορούν να βρουν όμορφα στολίδια. Άρα και με τι άλλο να σε στολίσω? Καθώς έψαχνε να βρει κάτι ακόμα για να στολίσει το δέντρο, ξαφνικά ο άνεμος φύσηξε, ο οποίος μετέφερε ένα πανάλαφρο σύννεφο από σαπουνόφουσκες και τις ταξίδεψε παιχνιδίζοντας μαζί τους. Το αγόρι τις είδε να πλησιάζουν στραφταλίζοντας το φεγγαρόφωτο. Τις κοίταξε με τέτοια λαχτάρα που εκείνες, λες και κατάλαβαν την επιθυμία του, άφησαν τον άνεμο να τις φέρει 1-2 γύρους και να τις κρεμάσει στα κλονιά του δέντρου. Όσο πάω και ομορφαίνει. Σίγουρα ομορφαίνεις. Κοίτα, έρχονται. Τι όμορφες. Ελάτε. Λάμψεις απόκοσμες, τρεμοσβήνοντας ονειρικά, κάθισαν νεραϊδένιες γερλάντες στα κλονιά του δέντρου. Το κρύο όσο πήγαινε γινόταν πιο τσουχτερό. Το χιόνι έπεφτε ολοένα πιο πυκνό. Το αγόρι σήκωσε τα μάτια του και τότε το είδε. Είδε το πεφταστέρι και εκείνο, λες και συνάντησε το βλέμμα του, διέγραψε στο σκοτάδι μια φαντασμαγορική χρυσαφένια τροχιά και ακούμπησε απαλά στην κορυφή του δέντρου. Ήταν τώρα πράγματι όμορφο το δέντρο ρουσμένο στο φεγγαρόφωτο, με τα χρυσαφένια μπαλάκια να στραφταλίζουν, τις σαπουνόφουσκες να σιγοτρέμουν, τις πηγολαμπίδες να αναβοσβήνουν και έντιμα δαντελένια στα χιονισμένα του κλονιά
και το πεφταστέρι να ανασένει χρυσαφένιο φως στην κορφή του. Μ' έκανες τόσο, μα τόσο όμορφο. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ αληθινά. Πόσο θα ήθελα να μπορούσα να σου χάριζα και εγώ ένα δώρο. Μπορείς. Άσε με, σε παρακαλώ. Να κάτσω στη ρίζα σου για λίγο. Νιώθω τόσο, μα τόσο κουρασμένο. Πονάω και δεν έχω που να πάω. Αμέ, έλα, κάθισε. Κάθισε στη ρίζα μου όσο θέλεις. Θα δεις, θα κάνω κι εγώ μια ευχή για σένα. Το παιδί σήκωσε το γιακά, τυλίχτηκε στο παλιό του πανοφόρι, κάθισε στο χιονοσκέπαστο πεζοδρόμιο, αγκάλιασε το κορμί του δέντρου και σφίχθηκε όσο μπορούσε πιο κοντά του. Το χιόνι έπεφτε γύρω του, πάνω του. Όλο του το σώμα έτρεμε. Τα χέρια του είχαν μουδιάσει. Τα δόντια του χτυπούσαν. Έκλεισε τα μάτια για να τα προστατέψει από τις ρηπές του χιονιού, όταν ξαφνικά, τι παράξενο, άκουσε εκείνο τον ήχο. Τον ήχο το χαρμόσυνο. Από μακριά είδε τη μορφή της σε μία δέσμη φωτός να αιωρείται προς το μέρος του. Καθώς τους πλησίαζε, το παιδί και το δέντρο ένιωθαν τη ζεστασιά και τη θαλπορή που τους έλειπε. Ήταν εκείνη, η νεράιδα, που την έβλεπε το αγόρι τόσες νύχτες στα όνειρά του.
είναι? Εγώ. Αλήθεια. Αλήθεια. Έλα μαζί μου τότε. Έλα, να στολίσεις έτσι όμορφα και τα δέντρα της δικής μου χώρας. Και να ζήσεις εκεί πραγματικά. Θα έρθω. Όμως δεν πάω πουθενά χωρίς το δέντρο μου. Λένε οι παλιοί ότι το πεζοδρόμιο εκείνο ήταν κάποτε κάπως πιο φαρδί, ότι φύτρωνε κάποτε κάποιο δέντρο εκεί. Λένε ακόμα ότι από τότε κάθε παραμονή Χριστουγέννων γύρω στα μεσάνυχτα κάτι παράξενο συμβαίνει. Κάτι που κανείς δεν μπορεί να το εξηγήσει. Ένας μάρι πηγολαμπίδες τριγυρνούν επίμονα τρεμοσβήνοντας σε εκείνο το σημείο. Λες και κάτι αναζητούν. Λες και γυρεύουνε να θυμηθούνε κάτι. Ότι ένας άνεμος αναπάντεχος φέρνει ποιος ξέρει από πού ανάλαφρες σαπουνόφουσκες και χρυσόχαρτα αστραφτερά, ενώ την ίδια στιγμή ένα υπέροχο πεφταστέρι διαγράφει στον ουρανό μια φαντασμαγορική τροχιά και πέφτει στο σημείο ακριβώς εκείνο. Έτσι λένε. Ποιος ξέρει.